Εγώ όμως σας ρώτησα για τις ανώνυμες εταιρείες, για τις ΕΠΕ και για τα μερίσματα. Και σας είπα λίγο πριν. Από 20 πάει από 26 και από 25 πέφτει στο 10. Όχι, δεν είναι ακριβές. Αντιθέτως, τα μερίσματα για τα οποία μιλάτε, με τον τρόπο που τα φορολογούμε, είναι από τις ίδιες φορές που θα φορολογηθούν. Διότι η διαδικασία των μερισμάτων ήταν τόσο ευχερής, έτσι ώστε να μην δηλώνονται ποτέ. Από νέο σε νέο. Ναι. Όπως λένε οι λογιστές. Με αποτέλεσμα να μην φορολογούνται. Τώρα η ρύθμιση που κάνουμε εμπεριέχουν και τη φορολόγηση των μεριδίων. Τους υποχρεώνει στο κάθε μερίδιο τα κέρδη που έχουν να τα δηλώσουν μέσα στη χρονιά, ή του δίνει το δικαίωμα να πάνε πάλι εις νέων. Γιατί εκεί είναι μυστικό. Μπορώ να σας δείξω αν θέλετε. Εκαθαριστικό σημείωμα τραπεζίτη ή εκαθαριστικό σημείωμα βιομήχανου, ο οποίος δηλώνει ατομικό εισόδημα 15.000, έχει τεκμήριο 1.800 και δηλώνει τεκμήριο 1.820, μεταφέροντας τα αυτοτελή φορολογούμενα από την εταιρεία του όσο ακριβώς χρειάζεται για να πιάσει το τεκμήριο. Τώρα τα και μερίσματα... τα υπόλοιπα κέρδη μένουν μέσα και πάνε εις νέων και εις νέων. Εντάξει, θα σας πω. Η ρύθμιση η οποία γίνεται έχει δύο σκάλες φορολόγησης. Η μία είναι το εισόδημα αυτής καθεαυτής της επιχείρησης. Και το δεύτερο, το μέρισμα, το ποσό του μερίσματος προστίθεται στο ατομικό εισόδημα και φορολογείται και εκεί. Έχει το δικαίωμα να κρατήσει μέρος των κερδών η εταιρεία στο ταμείο της ή θα φορολογούνται όλα μέσα στη χρονιά? Όλα τα κέρδη. Γιατί όλο το μυστικό είναι εκεί. Κοιτάξτε, τώρα, επειδή τυχαίνει να έχω και μια άλλη ιδιότητα η οποία μου επιτρέπει να έχω. Και εγώ απλά επειδή κάνω ένα συγκεκριμένο ρεπορτάζ το οποίο θα το δείτε μαζί με τη συνέντευξη και εγώ καλή πρόθεση έχω. Όχι, όχι, δεν είπα. Λέω έχω μια πρόσβαση στο θέμα. Κάθε φορά φορολογείται η οικονομική χρήση. Προσπαθώ να καταλάβω τι με ρωτάτε. Τα κέρδη του 2012 θα φορολογηθούν με την δήλωση του 2013, η οποία θα αφορά στο έτος οικονομικής χρήσης 2012. Οι εταίροι των ΕΠΕ και των ΑΕ έχουν το δικαίωμα να μοιράσουν ή να μην μοιράσουν τα κέρδη και να ισχυριστούν να τα κρατήσουν στο ταμείο και να πούμε τα πάμε για ανάπτυξη. Έχουν αυτό το δικαίωμα. Που σημαίνει ότι σας λέω ξανά, αν θέλετε να σας το βγάλω τώρα. Όχι, δεν το αμφισβητώ. Να σας το βγάλω τώρα. Όχι, δεν το αμφισβητώ αυτό που λέτε. Δηλώνουν όσο τεκμήριο χρειάζονται για να καλύψουν σκάφη, αεροπλάνα, πισίνες, αυτοκίνητα. Αλλά είναι δικαίωμα του κάθε επιχειρηματία. Είναι ηθικός αυτός ο νόμος. Εάν τα κέρδη παραμένουν για να αποτελέσουν επενδυόμενα κέρδη, είναι αναγκαίο.